Σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση φαίνεται ότι έχει εισέλθει πλέον η γερμανική οικονομία, που δείχνει εδώ και πάρα πολύ καιρό σημάδια αποσάθρωσης, με το τελευταίο να είναι το σημερινό, το οποίο είναι τόσο μεγάλο που θα μπορούσε κάλλιστα να παρομοιαστεί όχι με το χτύπημα ενός καμπανακίου κινδύνου, αλλά με το χτύπημα καμπάνων που προειδοποιούν για τον ερχομό κατάρρευσης. Και αυτό για το σημερινό δημοσίευμα του Bloomberg, στο οποίο και αναφέρεται ότι παγκοσμίου μεγέθους ο κολοσσός της γερμανικής αυτοκινοβιομηχανίας Volkswagen έχει αρχίσει να σκέφτεται το ενδεχόμενο να κλείσει όλα τα εργοστάσια της που βρίσκονται στο έδαφος Γερμανίας και τα οποία απασχολούν περίπου 300.000 εργαζόμενους, προκαλώντας σοκ σε όλη τη γερμανική κοινωνία που βιώνει τα τελευταία χρόνια τη χειρότερη κυβέρνηση που έχει υπάρξει μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και η οποία δεν μπορεί να διαχειριστεί τίποτα σωστά. Είτε το μεταναστευτικό πρόβλημα, είτε να εδραιώσει την ασφάλεια στη ζωή των πολιτών, είτε την οικονομία που κατέστρεψε εντελώς λόγω των επιλογών της, που δεν είναι άλλες από την απόφαση να μπει στο γεωπολιτικό παιχνίδι της αντιπαράθεσης με τη Ρωσία. Αυτό φυσικά δεν το λένε οι δημοσιογράφοι των ελληνικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, ότι για την κατάρρευση της οικονομίας φταίει η κυβέρνηση Σόλτς και Πρασίνων που ξεκίνησε έμμεσο πόλεμο με τη Ρωσία. Παρακλαίνε και σκούζουν από χθες βράδυ ότι ανέβηκαν τα ποσοστά της ακροδεξιάς και της ακροαριστεράς, λες και θα έπρεπε να υπάρχει μόνο ένα κεντρό κόμμα και αυτό να βρίσκεται στην εξουσία ΕΣΑΗ. Ασχέτως λοιπόν το κλάμα των Ελλήνων δημοσιογράφων και τις παστίλιες που πρέπει να τους στείλουμε για τον πόνο του άλλου, η κατάσταση δείχνει εξαιρετικά σοβαρή, καθώς όταν μια εταιρεία σαν την Volkswagen λέει ότι το σκέφτεται, σημαίνει ότι ήδη έχει πάρει τις αποφάσεις της, τις οποίες θα δούμε σύντομα ποιες θα είναι αυτές. Πάντως για τη Ρωσία μας παραμύθιαζαν ότι θα καταστραφεί με τις δυτικές κυρώσεις και ανταυτού βλέπουμε την Ευρώπη να καταστρέφεται και δυστυχώς τους χειρότερους πολιτικούς που έχουν υπάρξει, όπως και Ευρωπαίους αξιωματούχους σαν την κυρία Ursula von der Leyen, να παραμένουν ακλόνητοι στις θέσεις τους. Ενώ το ήδη σαθρό οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης κλονίζεται από τις λανθασμένες αποφάσεις, και αν σε αυτήν την ήδη μαύρη κατάσταση προσθεθεί και η κατάρρευση της γερμανικής οικονομίας, τότε τετέλεστε.